Να γυρίσει πίσω. Να γυρίσει πίσω. Σας παρακαλώ. Φέρτε τον πίσω. Εγώ θέλω να γυρίσει πίσω ο Παπακοσταντίνου. Εγώ και να αφαιθεί ελεύθερος ο Μπέος. Εγώ θέλω αυτό το πράγμα δηλαδή. Θέλω να γυρίσει πίσω ο Παπακοσταντίνου και να μου επιτρέψει να σας πω, εσείς έχετε πάρει πολύ φόρα, κύριε Χατζηνικολάου. Η κυβέρνηση έχει αφήσει χωρίς φόρο το τσατζίκι, το οποίο θα αφαιρέσει από τα εστιατόρια. Ο κύριος Βενιζέλος έχει μια μοναδική ικανότητα, γιατί είναι μορφωμένος άνθρωπος, ξέρει πολύ καλά ελληνικά, να παρουσιάζει μια σφαγή ως απονομή δικαίου. Τρελαίνω. Παρουσιάζει μια σφαγή ενός πληθυσμού και μάλιστα των κατωτέρων εισοδηματικά τάξεων ως απονομή δικαιοσύνης. Και μάλιστα μου κάνει εντύπωση που λένε πάνω από 65 λέει. Δεν μπαίνουν λέει συνταξιούχοι λέει. Γιατί βλέπουν μετά τον Αγιο Πέτρο δηλαδή. Όσοι θα περάσουν τα 65. Δεν κάνει τώρα να είσαι τράνζιτ τώρα και να σου τραβάει ο άλλος από πίσω σου λέει φέρε φόρους κτλ. 65 χρόνια δεν είναι και τράνζιτ. Μα αυτή την κυβέρνηση είναι. Ότι όλοι οι άνεργοι λέει μέχρι 30 χρονών δεν θα πληρώσουν. Είναι καταπληκτική κυβέρνηση. Μέχρι 30 χρονών λέει δεν θα τους πάρουμε τίποτα λέει. Γιατί είναι άνεργοι. Τι έκανε ο κύριος Βενιζέλος που πήγε, μέχρι να ενημερωθεί καταρχάς για αυτά που ξέρει ο Παπακοσταντίνου. Θα έχουν περάσει 3 μήνες. 3 μήνες κύριε Χατζηνικολάου και κυρία Μακρύ, μέχρι να ενημερωθεί, να γυρίσει πίσω. Να γυρίσει πίσω, σας παρακαλώ, φέρτε τον πίσω. 5 χρόνια δεν είναι και εκπληκτικό. Μα αυτή την κυβέρνηση είναι. Ότι όλοι οι άνεργοι λέει μέχρι 30 χρονών δεν θα πληρώσουν.